δεύτερο ημίχρονο μόνο. Στο πρώτο είχαμε πρόβλημα στην αφομοίωση. Πώς τα είδες? Εντάξει, σίγουρα αργήσαμε να μπούμε μέσα στο παιχνίδι, διότι μας πήρε σχεδόν 20-25 λεπτά να καταλάβουμε ότι ο ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο με την μπάλα στα πόδια, αλλά πρέπει να και να τρέξουμε. Εντάξει, σίγουρα ήταν ένα καλό τεστ πριν να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Αν θα ξεκινήσει, δεν ξέρω. Αλλά αυτό που έχει για μας σημασία είναι να είμαστε εγκρήγορση, να παίξουμε. Είχαμε ευκαιρία να παίξουμε ένα φιλικό παιχνίδι και είμαστε, στο τέλος είμαστε ικανοποιημένοι από το παιχνίδι που είχαμε κάνει και από το αποτέλεσμα. Όταν και από τις 4-0 δεν μπορείς να πεις ότι δεν είσαι ευχαριστημένος, αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να βελτιώσουμε. Η έκφραση μια άνεση πια στο σκοράρισμα, έτσι, όχι μόνο στις ευκαιρίες αλλά και στην αποτελεσματικότητα όπως είχαμε στο δεύτερο μήχρονο. Ναι, είχαμε ευκαιρίες και πρώτο μήχρονο. Δυστυχώς δεν το βάλαμε, είχαμε καλές ευκαιρίες. Αυτά που μας έλειπε είναι η τελευταία πάσα, η σέντρα, η σωστή απόφαση στο τέλος. Αλλά στο δεύτερο μήχρονο, εκεί που βρήκαμε ευκαιρίες, τις αξιοποιήσαμε, νομίζω, όσες ευκαιρίες βρήκαμε, σχεδόν τις βάλαμε γκολ. Και ωραία γκολ. Ναι, ήταν ωραία, εντάξει. Δεν υπήρχε κόσμος να τα χειροκροτήσει. Ακριβώς, αυτό είναι το κακό, ότι δεν υπήρχε ο κόσμος στο γήπεδο να χειροκροτήσει. Αλλά εντάξει, καλό είναι, πριν να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Όπως είπα και πριν, πήγε πολύ καλύτερα στο παιχνίδι από ό,τι πήγαμε εμείς και στο τέλος πιστεύω ότι καλά είχαμε, ότι δώσαμε ευκαιρία σχεδόν σε όλους τους ποδοσφαιριστές και βλέπουμε συνέχεια. Για τον Πατήτο που τον περιμένει ο κόσμος και δεν τον ξέρουμε και τόσο πολύ. Εντάξει, πιστεύω ότι χρειάζεται χρόνο ακόμα, δεν είναι σε θέση. Θα χρειαστεί τουλάχιστον ακόμα 2 εβδομάδες και πιστεύω ότι έχει την ποιότητα το που χρειαζόμαστε στην ομάδα, παρόλο ότι έχουμε αρκετή ποιότητα μέσα στο γήπεδο, ειδικά στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Πιστεύω ότι είχαμε βάλει όλους τους παίχτες που χειρίζονται καλά με την μπάλα, αλλά λίγο δυσκολεύονται να τρέξουν και αυτό ακόμα μία φορά δείχνει ότι ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο όταν έχεις μπάλα στα πόδια, αλλά και όταν δεν έχεις μπάλα στα πόδια. Πρέπει να τρέξεις για να την πάρεις. Αν τα αφήνεις τον αντίπαλο έτσι, να πάρει την μπάλα, να γυρίσει και να επιθετεί, σίγουρα μπορεί να σου δημιουργήσει τις ευκαιρίες. Ο σχηματισμός αυτός είναι στο μυαλό σας και για τα πιο εύκολα μάτς, για τις θεωρητικά πιο εύκολα. Υπάρχουν εύκολα παιχνίδια, διότι και σημερινό παιχνίδι δεν ήταν εύκολο μέχρι να μπούμε στο παιχνίδι μετά τα 20 λεπτά. Δεν υπάρχουν εύκολα παιχνίδια, όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα και όσο πιο γρήγορα να καταλάβουμε ότι όλα τα παιχνίδια θέλουν από την αρχή, από το πρώτο λεπτό, τόσο καλύτερα θα είναι για μας. Και ένα σχόλιο για τον Αλμέιδα, έβαλε γκολ πάλι σήμερα και μια θετική εμφάνιση. Πράγματι, προσπαθεί. Σίγουρα αυτός ακόμα είναι μακριά από το καλό της, διότι ξέρει και ο ίδιος, ξέρουμε και εμείς. Αλλά έχουμε χρόνο μπροστά και πιστεύω ότι σιγά σιγά θα μπει και αυτό στο. Το ποιότητα που έχει αυτό δεν αμφισβητείται. Απλώς να βελτιώσουμε κάποια πράγματα στη φυσική κατάσταση και κάτι άλλο που χρειάζεται να βελτιώσει και πιστεύω ότι θα είναι εντάξει. Ένα σχόλιο για το γεγονός ότι ακόμη δεν ξέρετε αν θα αρχίσει το πρωτάθλημα 20 Αυγούστου, ενώ έχετε κάνει τον προγραμματισμό και είναι κάπως. Εμείς απλώς συνεχίζουμε να κάνουμε τη δουλειά μας έτσι όπως πρέπει, περιμένοντας την άλλη εβδομάδα να ξεκινήσει το πρωτάθλημα και αν θα ξεκινήσει, καλώς. Αν όχι. Τι να μπορούμε να κάνουμε τίποτα, να ετοιμάσουμε για επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστούμε.